Όπως πάντα, ξέρετε ότι χρειάζομαι ένα ζέσταμα, έτσι όπως και στα σεμινάρια. Ξεκινάω κάπως αλλιώς και σιγά σιγά μπαίνουμε στο θέμα. Μπαίνω λοιπόν σε σύνδεση με αυτόν τον υπερσυνείδητο ιστό ή τον υπερενιαυτό, όπως αλλιώς θα τον έλεγα, για να αντλήσω όλες τις πληροφορίες μου. Ό,τι λέμε και ό,τι κάνουμε στα σεμινάρια, στα γραπτά, σε αυτά τα μίνι σεμινάρια, δεν το κατεβάζω από το νοητικό, ίσως μόνο τώρα στην αρχή. Αλλά όταν θα συντονιστώ, και εγώ θα μάθω τι έπεται να μας δοθεί. Ακούω απλά το ορμέμφυτο κάλεσμα και άκουσα το κάλεσμα και ήρθα σήμερα στο Πήλιο για να, δεν ξέρω, για να διακομίσω και σε εσάς αυτή την ομορφιά που θα μου δοθεί. Και δίνετε ήδη, για δείτε. Πού τα μωρέ. Άρα τα καημένα κουτσένουν. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό θα. Τα γύρια. Τι είναι. Άρα τα καημένη γυρά. Έλα. Τι είναι σφασμένο. Όχι. Τι σφασμένο του πόδι. Για 3 τα δωμάτια πήγαινε. Ωραία είναι. Πάνε για το Μαντρί. Μέσα στην ησυχία του δάσους, όπου η σιωπή έχει φωνή και μιλάει, όπου το θρώισμα των φύλων είναι γλώσσα και κώδικας. Επίσης και ο άνεμος, που μπορεί να μην ακούγεται αλλά πνέει. Και οι σταγόνες,
της βροχής. Όπου επιλέγουν να πέσουν, για κάποιο λόγο πέφτουν. Ήρθε η ώρα να αναπτύξω το θέμα μας. Έχει να κάνει με την πνευματικότητα, τη φώτιση και την προσωπικότητα. Είναι το πρώτο θέμα που θέλω να αναπτύξω σε μια σειρά ζητημάτων που απασχολούν όλους μας. Στο δρόμο ή μάλλον στη σπυροειδή κίνηση εντός της ατραπούς για τη θέωση που λέμε. Ως ενσαρκωμένες πνευματοψυχές ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο για να μαθητεύσουμε, να διδαχτούμε και να διδάξουμε ακόμα με τη στάση ζωής μας. Αν όντας συνειδητοί το κατανοούμε αυτό και το καταλαβαίνουμε. Φώτιση. Πώς γίνεται η φώτιση? Η φώτιση. Είμαστε καταρχήν σε μια εποχή η οποία βοηθάει ως προς αυτό. Έχουμε μιλήσει για τη ζώνη φωτονίων, μέσα στην οποία αρχίζει να λούζει το πλανήτη μας και για τα επόμενα 2.000 χρόνια. Είναι αισθητή πλέον η ραδιοβόληση αυτή. Αυτό φαίνεται και στις κλιματολογικές αλλαγές και στις διαθέσεις μας και στις πολλώσεις του φωτός και του σκότους στον κόσμο μας. Αρχίζει να βρέχει, αλλά μου αρέσει πολύ. Πήλιο. Οι πολλώσεις λοιπόν, για να καταλάβουμε πώς γίνεται η απαρχή της φώτισης. Έχουμε το φωτεινό και το σκοτεινό μας πόλο. Για να υπερισχύσει ο φωτεινός πόλος, θα πρέπει το σκοτεινό μας πόλο να τον μεταστοιχιώνουμε σιγά σιγά σε φωτεινό. Πώς όμως? Είναι πολύ δύσκολο, γιατί όλοι ο κόσμος όλος τέλος πάντων πολλώνεται ή στον ένα ή στον άλλο πόλο. Μεσότητα σπανίως. Η μεσότητα από ανάγκη μπορεί να γίνει επιλογή, αλλά αφού πρώτα κατακτήσουμε την επαφή και γνωριμία με τον μηχανισμό που λέγεται μεταστοιχειωτής ενεργειών. Έχουμε τη δύναμη να μεταστοιχειώνουμε τα πάντα, να αλλάζουμε διαθέσεις. Έχετε δει πως μετά από ένα τσακωμό αυτοί που αγαπιούνται, ξαφνικά αγαπιούνται. Αυτό λέγεται μεταστοιχείωση. Η μεταστοιχείωση λοιπόν του σκοτεινού μας πόλου σε φως γίνεται όταν συνήθως έχουμε ζητήσει να φωτιστούμε πνευματικά, να φωτίσουμε το πνεύμα μας, το οποίο θα φωτίσει όλη μας την ύπαρξη και θα δώσει δύναμη στην ψυχή μας, ώστε η πνευματοψυχή να ενωθεί. Διότι ο άνθρωπος είναι διασκορπισμένος σε άπειρα κομμάτια σε αυτή τη ζωή και ψάχνει να βρει τον εαυτό του και του λένε οι άλλοι ποιος είναι, αλλά του λένε ψέματα φυσικά για να είναι μονίμως διασκορπισμένος, κομματιασμένος και ελεγχόμενος. Για παράδειγμα, τα κύματα φωτονίων κατέρχονται, θέλω να το δείτε αυτό, σε συνδυασμό με βροχή. Είναι καταπληκτικό. Ζω ένα θαύμα. Ζω ένα θαύμα μαζί σας. Είναι τόσο όμορφα. Αυτό που λέω γίνεται, ορίστε. Έρχονται τα φωτόνια λοιπόν, ραδιοβολούνται στις υπάρξεις μας και ως συνήθως ο άνθρωπος όταν ενοχλείται το σκιώδες κομμάτι του, το υποσυνείδητό του από φως, συνήθως αποθεί το φως, το αποθεί, το πολεμάει. Και αυτό είναι το μεγάλο λάθος δηλαδή, γιατί ποτέ δεν θα μεταστοιχειωθεί το σκοτάδι του σε φως. Ο μαγικός μηχανισμός έχουμε πει ότι είναι... Ακούω διάφορα. Έχει και γρηγούρουνα εδώ. Ξανά επανέρχομαι στο θέμα μας. Λοιπόν, αποδοχή, όχι πόλεμος. Αποδοχή όμως τι σημαίνει? Ότι θα βγουν στην επιφάνεια όλα τα θέματα που μας έχουν πονέσει και τα τραύματά μας. Εκεί θέλει
δύναμη ψυχής. Θέλει σθένος να αντιμετωπίσουμε. Ένα τεράστιο κύμα πόνου προφανώς και αναμνήσεις που αναζωπυρώνονται και φαντάσματα που ζωντανεύουν, αλλά αυτό είναι παροδικό. Αν καταφέρουμε να αγκαλιάσουμε λοιπόν όλα αυτά στα πρώτα κύματα αφύπνισης που έρχονται και μας πιάνει ταραχή και νομίζουμε ότι έχουμε πάθει κάτι ψυχολογικό, ή είμαστε για τον ψυχίατρο και έχουμε πάθει κατάθλιψη, η κατάθλιψη είναι συνήθως αυτό, τα κύματα που ανεβαίνουν πάνω των αναμνήσεων, των συναισθημάτων μας, που ανεβαίνουν στην επιφάνεια, όχι για να τα ξανααποθήσουμε μέσα μας, γιατί θα αγριέψουν μετά και θα βγουν πιο άγρια στο μέλλον, αλλά για να τα κάνουμε αποδοχή και να τα ελευθερώσουμε και να τα λυτρώσουμε. Κλάσμα, κομμάτι λοιπόν, κάθε τόσο έρχονται κύματα και μας αναδύουν μέσα μας αυτά τα σκοτεινά κομμάτια μας, και τα οποία έχουν σχέση και με προηγούμενες σαρκώσεις. Γιατί σε αυτή τη ζωή έχουμε έρθει να καθαρίσουμε πολλές ζωές και σαρκώσεις πριν, στα πλαίσια της ανάληψης των ψυχών στο σχέδιο των επομένων 2.000 ετών, εισαγωγή του πλανήτη Γη και της ανθρωπότητας στην εποχή του υδροχόου. Κλείνει πλέον η σιδηρά εποχή, η ιχθυακή εποχή, ο τέταρτος ήλιος Μάγια, και μπαίνουμε στον πέμπτο ήλιο, στην τελευταία χρυσή εποχή του κύκλου των 26.000 ετών, ο ενιαυτός της Γέας, 26.000 χρόνια, 2.000 σε κάθε αστερισμό χρόνια μένει Γη, και από τους ιχθύς περνάμε στον υδροχόο. Πάμε ανάποδα από ό,τι γνωρίζετε και κλείνει το κύκλο. Ο κύκλος 26.000 ετών με μια ανάληψη του πλανήτη στην πέμπτη διάσταση. Οι λεπτομέρειες για την ανάληψη στο βιβλίο μου, Κοσμική Μύση της Γης στην πέμπτη διάσταση, αλλά εγώ πάντα μιλάω για την εσωτερική ανάληψη που ξεκινάει ερχόμενα μέσα μας, και η πρώτη αρχή είναι αυτή. Το πώς θα μεταστοιχειώσουμε λοιπόν το σκοτεινό μας εαυτό σε φωτεινό, ώστε ο φωτεινός να είναι ο κρατεός εαυτός. Εγώ είπα το μηχανισμό. Ξέρετε καλά πώς είναι. Το έχετε βιώσει. Ξέρετε πώς είναι να αποθήσεις ξανά πίσω και να πολεμάς τα συναισθήματά σου, και ξέρετε πώς είναι να αποδέχεσαι τα συναισθήματα. Αποδοχή, αποδοχή, αποδοχή. Και συγχώρεση. Πρώτιστα για τον εαυτό μας. Το δυσκολότερο όλων είναι να συγχωρήσουμε τον εαυτό μας μέσα στις διαδικασίες. Αλλά αν σκεφτείτε ότι τα μαθήματά μας τα έχουμε προεπιλέξει, άρα πρέπει να το θυμόμαστε αυτό στη διαδρομή, να μην ξεχνάμε ότι εμείς τα διαλέξαμε για κάποιο σκοπό. Μπορεί τώρα να μην φαίνεται το αποτέλεσμα, αλλά μετά από πολλά χρόνια το διακρίνουμε. Κάτι γίνεται. Έτσι. Τι γίνεται λοιπόν με την προσωπικότητα? Όποιοι παριστάνουν τους πεφωτισμένους και τους γκουρού πανσυμπαντικής σοφίας, αυτοί με τα άσπρα ρούχα, με το αιώνιο χαμόγελο, αυτούς λίγο να τους προσέχετε, που μόνο χαμογελάνε. Πώς είναι δυνατόν? Αν ήμασταν τέλειοι και αν με μια πρώτη έκλαμψη φωτός μέσα μας τα είχαμε τελειώσει όλα, τώρα θα ήμασταν σαν τον Χριστό. Τόσο τέλειοι. Η προσωπικότητα λοιπόν δεν, πώς να το πω, η προσωπικότητα δεν θέλει θηριοδαμαστή, θέλει εξημερωτή. Και η εξημέρωση τι είναι? Η αποδοχή. Θηριοδαμαστής τι κάνει? Πολεμάει. Για να εξημερώσεις το θηρίο μέσα σου πρέπει να το αγαπήσεις, να του δώσεις αγάπη. Αλλά θέλει δόσεις. Δεν γίνεται με την πρώτη φορά. Έτσι λοιπόν η προσωπικότητα υφίσταται και θα υφίσταται και πρέπει να υφίσταται. Γιατί? Γιατί ενσαρκωθήκαμε στον πλανήτη όπου τα όντα έχουν συναισθήματα. Και αυτό είναι πολύ σπάνιο σε ένα κόσμο τρίτο τετραδιάστατο, να βιώνουμε την γκάμα των συναισθημάτων
Γιατί κάποιες, πώς θα το πω τώρα, επειδή δεν είμαστε μόνοι μας στο σύμπαν, κάποιοι δεν το έχουν αυτό. Είναι μόνο με ένα λογισμικό. Και γι' αυτό έχουν φτάσει εκεί που έχουν φτάσει, σε υβριδοποιήσεις κλπ. Και εκφυλισμό. Έχουμε λοιπόν την ευκαιρία, ενώ έχουμε διαλέξει, το αστείο ποιο είναι, ότι έχουμε στρέψει τα όπλα μας εναντίον μας ως ανθρωπότητα. Αυτό το έχουμε βέβαια, δεν μου αρέσει, εγώ δεν το χρησιμοποιώ. Γιατί λένε όλοι είμαστε έτσι, είμαστε αλλιώς. Εγώ δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία, το είμαστε όλοι. Απλά λέω, ήρθαμε να εμπειραθούμε όλη την γάμα των συναισθημάτων και το πιο γοητευτικό όλων είναι ότι είναι πολύ όμορφο να έχεις γνωρίσει ουρανούς και κολάσεις και να μην μένεις ποτέ εκεί κάτω, ούτε και εκεί πάνω μπορείς να μείνεις για πάντα. Γι' αυτό λέω ότι η προσωπικότητα πάντα υφίσταται. Εγώ ήμουν 7-8 χρόνια, σύνολο τώρα 9 που ολοκλήρωσα την τρίτη έκδοση, σε μόνιμη σύνδεση και έγραφα σε κατάσταση ανώτερης επικοινωνίας το βιβλίο μου. Αλλά ξέρω ότι έπρεπε να προσγειωθώ κάποια στιγμή, όχι ανώμαλα, διότι ξέρω τι σημαίνει γείωση και πώς σημαίνει να... Και άλλωστε αυτό δείχνω μέσα από τα γραπτά μου, ότι πώς να φέρουμε τον ουρανό στη γη και να πνευματοποιήσουμε την ύλη. Αυτό γίνεται σταδιακά και όταν κάποιος ξεκινάει να φωτίζεται, περνάει κάποια χρόνια πρώτα υπτάμενος, έρχονται τα πρόβατα. Και μετά σιγά σιγά γιώνεται και μεστώνει όλο αυτό το φορτίο που έχει λάβει. Πρέπει να προχωρήσω, διότι έρχεται ο βοσκός με τα πρόβατα. Κάνω εκπομπή. Λοιπόν, εγώ λέω να τους αφήσω να περάσουν δίπλα μου και να δοκιμάσω πόσο μπορώ να είμαι συγκεντρωμένη. Κάνω ένα βιντεάκι. Γι' αυτό λοιπόν δεν με άκουσε, έχει μουσική. Πού ήμασταν? Έχουμε και αυτό το θέμα. Ναι, στη γείωση. Λοιπόν, η προσωπικότητα λοιπόν χρειάζεται τα ταξίδια της. Πρέπει να ταξιδέψεις. Το παν μέτρον άριστον ή παν κόμμα μέτρον άριστον ή όπως θέλετε πέστε το, ότι ή τα πάντα έχουν το μέτρο. Το μέτρο, όπως λέω και εγώ, προκύπτει πάντα από τα άκρα. Χωρίς εμπειρίες, πώς θα έχεις γνώμη, πώς θα έχεις γνώση και πώς θα κρίνεις και πώς θα συγκρίνεις, αν δεν συγκρίνεις. Τα πάντα προκύπτουν δια της σύγκρισης και γι' αυτό υπάρχει η διαδικότητα. Για να ανακαλύψεις ποιος είσαι ή το φως σου, θα πρέπει να το συγκρίνεις και να δεις τι είσαι και τι δεν είσαι. Καλό είναι να ευλογούμε τις εμπειρίες μας, ακόμα και τις αμαρτίες μας. Αυτό που ο κατώτερος ανθρώπινος αυτός έχει δοκιμάσει, γιατί απλά ήθελε να εμπειραθεί. Πώς θα μάθει αλλιώς? Γι' αυτό δεν πρέπει να κατηγορούμε τους εαυτούς μας τόσο σκληρά, να τους χτυπάμε. Το λέω γιατί εγώ το έχω κάνει αυτό. Είμαι πολύ αυστηρή με τον εαυτό μου, αλλά... Σκυλάκι! Λάτρευα πάντα τα σκυλάκια. Πίστευτο. Πίστευτο. Και λοιπόν αυτό είναι το νόημα. Ότι για να προκύψει το μέτρο χρειάζεται να ταξιδέψουμε στα άκρα. Και ουρανούς να πιάσουμε και τις κολάσεις του είναι. Οι κολάσεις μέσα από κλασικά, μέσα από σχέσεις, από χωρισμούς. Γιατί είναι τελικά οι σχέσεις μας? Είναι αόρατες συνδέσεις και ενεργειακοί λόροι. Στα επόμενα βιβλία μου θα γράψω σχετικά με τις συνδέσεις, με αυτά που μας συνδέουν με τους ανθρώπους και πώς γίνεται να αλχημιστικά να μπορούμε τους λόρους αυτούς να τους διαχειριζόμαστε οι ίδιοι.
τι είναι αυτό που μας ενώνει μαγνητικά με τους άλλους και τι είναι αυτό που μας χωρίζει. Και αν μπορούμε εμείς οι ίδιοι να επισπεύδουμε διαδικασίες. Όπως ας πούμε ένας χωρισμός, αντί να περάσεις ένα χρόνο και 2 αναλόγως των χρόνων που έχεις διανύσει με το άλλο πρόσωπο και της έντασης της σύνδεσης, να μπορείς μέσα σε 4-5 μήνες να τελειώσεις με όλο αυτό. Βέβαια αυτό θέλει πολλά κότσια, να κάνεις αποκοπές. Είναι λίγο σαν... Τι να πω τώρα, πήγα σε άλλο θέμα, απλά θα ήθελα να καταφέρω να σας κάνω να δείτε τη ζωή όπως τη βλέπω και εγώ, δηλαδή μέσα από την φυσικοχημία και την συμπαντική αλχημιστική. Υπάρχουν αόρατες δυνάμεις και συμπαντικοί νόμοι, οι οποίοι διέπουν αυτό το σύμπαν και οι άνθρωποι τους αγνοούν. Και γι' αυτό σας δίνω ένα πρώτο νόμο που έχει να κάνει λοιπόν με τη μεταστοιχίωση του σκότους σε φως, τη θεραπεία του υποσυνειδήτου μέσω της αποδοχής, και σας λέω ότι την προσωπικότητά μας πρέπει να τη ζούμε. Αν θα τη συμπιέσετε και το παίζετε καλή και δίθεν φωτισμένοι, σας το υπόσχομαι ότι θα οργιάσει κάποια στιγμή η προσωπικότητα και θα βγει όλος ο θυμός και όλη η τρέλα στην επιφάνεια, το έχω ζήσει και αυτό. Απαγορεύεται να καταπιέζουμε την προσωπικότητά μας. Κάποια στιγμή για ένα περίπου χρόνο το είχα κάνει. Και το μόνο που κατάφερα ήταν στο χώρο αυτό που κινήθηκα για αρχή και νόμιζα ότι είναι χαρούμενος και ευλογημένος και το πνεύμα ενότητας υπάρχει για όλους όπως υπήρχε μέσα μου. Μπήκα πολύ αθώα στον εναλλακτικό πνευματικό μπλα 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 χώρο. Και το μόνο που κατάφερα ήταν να θεωρηθώ ίσως και λίγο θύμα. Αυτή η καλοπροαίρετη τάση μου και να είμαστε όλοι ευτυχισμένοι και αγαπημένοι. Τελικά υποβίβαζα εγώ τον εαυτό μου και την προσωπικότητά μου χωρίς να το καταλαβαίνω. Ώσπου ξαφνικά ξέσπασε και ζήτησε τα ρέστα. Γιατί έχω και μια Αμαζόνα μέσα μου, η οποία λέει δεν κατάλαβα. Εσύ είσαι μαχήτρια, είσαι διεκδικής. Μήπως σου παίρνουν λίγο από το χώρο σου, το ζωτικό σου. Για πρόσεχε λίγο. Διότι στην αρχή της μοίησης, να ξέρετε, όταν δεχόμαστε το πρώτο φως, γιατί καμιά φορά συμβαίνει αυτόκλητα, επειδή είμαστε έτοιμοι ή το ζητήσαμε ή είναι γραφτό μας να γίνει, ξεσπάει ένας πόλεμος. Και πάλι ενεργειακά μπορώ να σας εξηγήσω πώς γίνεται αυτό, ότι αναπλάθεται τόσο εκβάθρον το ενεργειακό μας σώμα, που τότε είμαστε ευάλωτες σε επιθέσεις κλπ. Και γινόμαστε μαγνήτης. Και αγάπης, αλλά και πολέμου. Και είναι η πρώτη μεγάλη μοίηση αυτή. Η οποία τι θέλει? Όντως απαιτεί αποδοχή και θυσία εν μέρη. Δηλαδή δεν κάνει να ανταποδώσει στα πυρά. Όμως αυτό κάποια στιγμή πρέπει να τελειώνει και να καταλαβαίνουμε πότε ολοκληρώνεται ο κύκλος του. Δηλαδή η πραγμάτωση και πραγματική μοίηση είναι όντως η αποδοχή. Να τους βλέπεις να χτυπιούνται, μίσος, πόλεμο, με διάφορα έργα να προσπαθούν να σε βλάψουν και να μην κάνεις τίποτα. Εκεί πραγματικά κερδίζεις τον πρώτο θάνατο και την πρώτη μεγάλη Ανάσταση, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να τελειώνει. Εγώ έκανα λίγο extend play, αλλά τελικά μου βγήκε σε πολύ καλό τα επόμενα χρόνια, τώρα δηλαδή όλο αυτό. Διότι δεν εμπλέχθηκα σε αυτά που δεν είμαι, τέλος πάντων. Και έχω απολαβές συμπαντικές για τη στάση που κράτησα. Μου κόστισε σε κάποιο τομέα, αλλά κέρδισα σε κάποιον άλλο. Κέρδισα επίπεδα και πίστες οντολογικές, με αποτέλεσμα η σύνδεσή μου, ξέρετε εσείς που έχετε να κάνετε με αυτά που μιλάω, τι εννοώ. Η σύνδεσή μου είναι ισχυρότερη και το κανάλι μου ακόμη πιο δυνατό. Και τα σεμινάρια που γιώνω βλέπω ότι έχουν πολύ καλή απόδοση στους φίλους που συγχρονικά έρχονται σε μένα για να συνδεθούν με τον ίδιο τον εαυτό τους τελικά, τον ενιαυτό. Και βλέπω μεγάλη αλλαγή
σε όλους, που σημαίνει ότι σωστά διάλεξα αυτό το δρόμο, σωστή στάση ζωής είχα, και γιατί ήξερα από πριν πώς λειτουργούν οι συμπαντικοί νόμοι και γιατί θέλω να κερδίσω κι εγώ και τα δώρα μου. Και τα δώρα τα συμπαντικά δεν κερδίζονται ούτε με εκδίκηση, ούτε με πόλεμο. Προτιμώ να το βιώνω μόνη μου, οτιδήποτε είναι αυτό, και να το μεταστοιχιώνω, γιατί το θυμό τον μεταστοιχιώνουμε σε δημιουργία και τον πόνο και την προδοσία. Τα μεταστοιχιώνουμε σε αγάπη. Αγάπη ίσον δημιουργία και φως ίσον πληροφορία. Δημιουργία και πληροφορία είναι το σύμπαν και είναι τα δομικά υλικά του σύμπαντος. Και τι κάνουμε? Μεταστοιχιώνουμε λίγο-λίγο, όπως είπαμε. Κομμάτι-κομμάτι. Γράφει. Άρα, εγώ αγαπώ την προσωπικότητά μου, έχω να σας πω. Μ' αρέσει ο χαρακτήρας μου. Τα ελαττώματά μου τα έχω εντοπίσει και προσπαθώ να τα μεταστοιχιώσω και αυτά σε θετικά. Μ' αρέσει η προσωπικότητά μου. Γιατί δεν βλάπτω κανέναν κατά το συνειδητό μου όριο. Και μ' αρέσει γιατί μέσα από την προσωπικότητά μου, που είναι έτσι ορμητική και δημιουργική και πολυπραγμών, είμαι πολυπραγμών, πώς κλείνεται? Μπορώ να το κάνω μόνη μου, μια λέξη καινούρια. Μ' αρέσει αυτό που είμαι. Έχω αποδεχτεί τον εαυτό μου. Και θέλω να ζήσω κι άλλο την προσωπικότητά μου και να δω πού μπορεί να με οδηγήσει. Μέσα από τον έρωτα και μέσα από τις σχέσεις και μέσα από τις διαδράσεις και βλέποντας τι μας βγάζει και ο άλλος, ο δικό μας, σίγουρα μας αρέσει περισσότερο ο απέναντι καθρέφτης μας να μας βγάζει το καλύτερο κομμάτι του εαυτού μας. Αλλά και από αυτούς που μας βγάζουν το χειρότερο κομμάτι του εαυτού μας, μαθαίνουμε, γιατί μας δείχνουν κάτι δικό μας πάλι, προφανώς. Σε σπάνιες περιπτώσεις βέβαια, απλά είναι τόσο μεγάλο το φως μας που εξεγείρει τον αντίθετο, τον απέναντί μας. Αλλά αυτό είναι για άλλο σεμινάριο, που έχει να κάνει με την εμβέλεια της ψυχής που είσαι και τι προκαλείς γύρω σου. Συνήθως μια πολύ φωτεινή ψυχή προκαλεί σεισμό γύρω της και πόλεμο και δράμα και όλο εσύ φταίς. Αυτό το εσύ ξέρετε τι είναι? Στα μάτια σας βλέπει τον εαυτό του. Αυτό είναι το εσύ φταίς. Αλλά πώς θα του το πεις? Εσύ. Εγώ όμως τώρα βλέπω τον ήλιο και αυτός είναι ο εαυτός μου. Αυτό. Δείτε. Αυτό είναι το δώρο μου. Αυτός είναι ο καθρέφτης μου. Και εγώ σας το μεταδίδω. Είναι μια όμορφη μέρα του Νοέμβρη 2017. Το Σάββατο 11-11 έχουμε και σεμινάριο. Την πύλη 11-11. Σε σπήλαιο παρακαλώ. Έχω γράψει και στο βιβλίο μου τι σημαίνει το σπήλαιο και η αλλαγή διάστασης που γίνεται μέσα σε αυτό. Πραγματική αλλαγή διάστασης. Και τέλος πάντων θέλω να... Δεν ξέρω, ζω και υπάρχω απλά για να εμπνέω και να βοηθάω τους γύρω μου. Ήρθα για να προσφέρω ανιδιοτελώς. Το ιδιοτελώς είναι σχετικό και το ανιδιοτελώς. Ξέρω ότι αυτά που προσφέρουμε, τα βιβλία μας, τα σεμινάρια μας, δεν τιμολογούνται. Το πνεύμα δεν προσμετράται σε γήινα αντίτιμα και, πώς θα το πω, συμβολικά γίνονται όλα. Στην πραγματικότητα δεν έχει τιμή και δεν μπορεί να προσμετρηθεί με ένα μέγεθος το οποίο δεν ανήκει στο πνεύμα. Το χρήμα είναι ενέργεια, αλλά είναι ο Θεός του κόσμου αυτού της ύλης, η οποία ύλη διέπεται από το σκοτάδι.
όχι όμως για πολύ, διότι έχει περάσει ο πλανήτης σε μεταστοιχειώσεις, όπου το φως θα διαπρέψει. Επειδή είμαστε όμως ακόμα εδώ, μπορεί να έχουμε αλλάξει χρονογραμμή από το 2012 κάποιοι, και με τα σεμινάρια συνέχεια αλλάζουμε ως ομάδα, αλλά έχω να σας πω ότι κάποια πράγματα θα τα ζήσουμε και καλύτερα να διαβάσετε το βιβλίο μου τι είναι αυτά, γιατί είναι κοντά κάποια πράγματα. Καλά είναι να ενημερωθείτε, είναι πολύ σημαντικά, και να προσέχετε, γιατί πολύ γλυκά θα περαστούν κάποια πράγματα στους ανθρώπους στο επόμενο διάστημα. Τα κινητά, όπου πλέον χρειάζεται να βάζετε το πρόσωπό σας για να ανοίγουν, να ξεκλειδώνονται, ή την ήριδα του ματιού σας, δεν θα σας τη συνιστούσα. Καλύτερα να διαβάσετε το βιβλίο μου, αλλά είναι μια αρχή αυτά. Και έτσι σιγά σιγά καλούμαστε να διαλέξουμε Θεό, όπως έχω πει, και οι γκρίζες ζώνες είναι πλέον παρελθόν. Δεν μπορούμε να έχουμε δύο θεούς. Ήρθε η εποχή της επιλογής. Και οι προφητείες επαληθεύονται, αν και όχι όλες, διότι πολλές όταν υπόθηκαν ήταν υπό διαφορετικές συντεταγμένες, και τώρα οι συντεταγμένες έχουν αλλάξει, οπότε δεν πρόκειται να συμβούν οι προφητείες, διότι και η δική μας πραγματικότητα άλλαξε χρονογραμμή. Έχουμε πει ότι υπάρχουν πολλές παράλληλες πραγματικότητες, άρα και γέες. Σε μια άλλη γη μπορεί αυτή τη στιγμή να γίνεται πυρηνικός πόλεμος και εμείς να τον έχουμε γλιτώσει ως ομάδα. Και απλά να μην συναντάμε ένας τον άλλον. Διότι αλλάξαμε. Όπω όμορφα, κοιτάξτε. Βροχή. Μεταστοιχιώνουμε λοιπόν, αποδεχόμαστε, συμβαδίζουμε με την προσωπικότητά μας, τις κλείνουμε και το μάτι, παρατηρούμε τα σημεία των καιρών. Μερικά πράγματα δεν αλλάζουν, δεν μεταστοιχιώνονται, αλλά όπως και ο μεγάλος πατέρας που δημιούργησε τα πάντα, δημιούργησε και αυτόν τον Κύριο που του επέτρεψε να διοικεί αυτόν τον κόσμο. Και μέχρι τελευταία στιγμή του δίνει την ευκαιρία, επειδή τον αγαπά σαν παιδί του, να αλλάξει και αυτός. Και γι' αυτό ποτέ δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Μπορεί να ξημερώσει και μια καλή μέρα, μια όμορφη μέρα, και όλα τα σενάρια και όλες οι προφητείες οι δύσκολες να αποφευχθούν. Αν και έχουμε ήδη μπει σε μια χρονογραμμή όπου κάποια πράγματα θα αποφευχθούν όντως. Έτσι λοιπόν η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Γιατί υπάρχει πάντα η αγάπη. Τα πάντα γύρω μας είναι αγάπη, εμείς είμαστε αγάπη, τα πάντα ποιήθηκαν από αγάπη, ούτως ή άλλως. Μπορεί μέσα στο ποιόν του Κυρίου αυτού του κόσμου να μην υπάρχει ίχνος αγάπης, διότι τώρα αφού έχει βρεθεί σε πτώση και αυτός δεν μπορεί να μεταστοιχειώσει τίποτα. Ξέρετε για ποιο μιλάω. Εγώ έχω να σας πω ότι πρέπει να σεβόμαστε κάθε πλευρά, με απόλυτο σεβασμό πάντα μιλάμε. Κάθε πλευρά υπάρχει για ένα σκοπό. Και άλλωστε το σκοτάδι δουλεύει για το φως, αν το θέλετε. Και αν το χρησιμοποιήσετε σωστά. Ή μπορεί να σας καταβαρεθρώσει ή να σας ανυψώσει. Είναι ο ανεψωτικός παράγοντας. Και μεταστοιχειωτής. Αν και φαίνεται πολλωμένο, είναι και μεταστοιχειωτής. Θέλει μεγάλη ψυχή για να κάνεις το κβαντικό άλμα μέσω του σκότους της δοκιμασίας αυτής. Αντί να απολωθείς, θα κάνεις άλμα. Ο Φοίνικας που πεθαίνει και αναγεννιέται από τις τάχτες του. Ο κύριος αυτού του κόσμου λοιπόν δεν μπορεί να το κάνει αυτό έτσι πως βρίσκεται τώρα, και επειδή έχει αποκοπεί από τη Θεία Χάρη και από τη Θεία Εμβέλεια και σύνδεση, από το θεϊκό δέντρο της ζωής, ένα από τα ή και όλα τα δέντρα του πατέρα του, από όπου τρέφεται όλη η δημιουργία από εκεί, μέχρι εμάς, μέσα μας, πρέπει να τραφεί από κάτι, και αυτό το κάτι είμαστε εμείς. Δυστυχώς, οι σκιώδεις οντότητες τρέφονται από τα σκιώδη συναισθήματά μας, σκιώδεις σκέψεις και έργα.
όλες οι αμαρτίες και όλη η πτώση αυτού του κόσμου οφείλεται στα έργα αυτών που θέλουν να τραφούν μέσα από εμάς και έτσι η ανθρωπότητα υποδαβλίζεται να παράγει αυτά τα σκιώδη συναισθήματα και τις πράξεις και τα έργα κλπ. Αλλά η ίδια η ανθρωπότητα γίνεται και η ίδια ζόμπι και κάνει τα ίδια. Τρέφονται και λοιπόν οι πολλωμένοι στο σκοτάδι τρέφονται με σκοτάδι φυσικά. Όμως ποτέ δεν ξέρεις. Πάντα υπάρχει ελπίδα για όλους και για όλα. Και επειδή αφήνεται μέχρι και την τελευταία στιγμή αυτή η ελπίδα ακόμα και για αυτόν, ξέρετε για ποιον μιλάω, ας ελπίσουμε λοιπόν ότι και ο διπλανός μας μπορεί να έχει μια ελπίδα να αναβαθμιστεί, να αλλάξει, ακόμα και εμείς φυσικά. Μεταστοιχίωση. Και ό,τι δεν μεταστοιχιώνεται γίνεται απλά αποδεκτό. Έτσι λοιπόν αποδεχόμαστε την προσωπικότητά μας και ό,τι δεν μπορεί να αλλάξει. Αποδέχομαι τον εαυτό μου, μου αρέσει, τον αγαπώ και με τις ατέλειές του και δεν τις κρύβω. Μην τρέπεστε και μην φοβάστε να δείξετε τον εαυτό σας, το σύνολο που είστε. Όποιος σας αγαπάει θα σας δεχτεί και μαζί με την αγάπη η οποία θεραπεύει τα πάντα θα τα αλλάξετε όλα. Εγώ το λέω, τα τραύματα, τα ψυχικά είναι πολύ δύσκολο να θεραπευτούν, αλλά πιστεύω ότι η αγάπη μόνο θεραπεύει. Αν έχετε αυτή την ευλογία, αν έχετε ανθρώπους που σας αγαπούν και τους αγαπάτε, είστε πολύ τυχεροί. Εδώ ολοκληρώνω λοιπόν αυτό το μίνι σεμινάριο. Είναι η πρώτη μου απόπειρα σε αυτό το στυλ. Θέλω να κάνω κι άλλα, μες στη φύση. Είμαι πολύ χαρούμενη, νιώθω όμορφα και εύχομαι να υπήρξα χρήσιμη. Αυτά μένουν. Τα έργα μας και η προσφορά μας για αυτόν τον κόσμο. Με αγάπη, Φιλής Χρυσού.